τους αφηρημένους το λέω άλλη μία. Τα ολικά ακρότατα βρίσκονται στην 1,3. Τα τοπικά βρίσκονται στη 2,7. Η διαφορά ολικού και τοπικού είναι ότι ο ορισμός που συνηθίζουμε να δίνουμε για ένα ακρότατο, όπως τον μάθαμε στη Β' Λυκείου ακριβώς, στο τοπικό ακρότατο έχει το χαρακτήρα ισχύως στη γειτονιά. Δηλαδή, λες για παράδειγμα τοπικό μέγιστο στη θέση χ0, το f του χ0, αν ισχύει ότι για κάθε χ που βρίσκεται στα κοινά. Αυτό είναι το πεδίο ορισμού της F. Εντάξει. Ισχύει F του Χ μικρότερο ίσο του F του Χ0. Ενώ όταν μιλάς για ολικό μέγιστο στη θέση Χ0, το F του Χ0, ισχύει πάλι αυτή η σχέση, αλλά αυτό ισχύει για κάθε Χ που ανήκει στο Α. Δηλαδή, αυτή η ανισοτική σχέση στο ολικό μέγιστο ισχύει για κάθε Χ που ανήκει στο πεδίο ορισμού, ενώ στο τοπικό μέγιστο αυτή η σχέση ισχύει για την περιοχή ή παύλα γειτονιά του Χ0. Έχει τοπικό χαρακτήρα. Εντάξει, και σας είχα δείξει και σχηματικά τι σημαίνει γειτονιά του Χ0. Πες ότι για παράδειγμα είναι κάπως έτσι. Αν εδώ θεωρήσω ότι έχω του τοπικού και μεγίστου και ελαχίστου. Να θυμάστε ότι στη σελίδα 141 έχει ένα πολύ ωραίο παράδειγμα συνάρτησης που είναι ένα μείγμα, ένα κράμα, είναι μια δίκλαδη από δύο βασικές ε, που προσπαθεί να δώσει με αυτόν τον τρόπο μια συνάρτηση, να έχετε στη διάθεσή σας συνάρτησης που παρουσιάζει με ένα τοπικό μέγιστο, αλλά δεν παρουσιάζει ολικό, έτσι. Τα σουλού μπορούν να αντλήσουν πληροφορίες από τα σχόλια στη σελίδα 142. Δεν το ξαναβάζω το θέμα τώρα, έτσι. Αυτό δεν σημαίνει ότι όποιος δεν το είχε διαβάσει την πρώτη φορά ότι είναι καλυμμένος. Δεν διαβάζετε για τα δικά μου διαγωνίσματα, διαβάζετε για τις πανελλαδικές. Προφανώς και το θερμά, αφού ήδη το έχω βάλει, σημαίνει ότι είναι ένα από τα πιο δυνατά θεωρήματα και σαν διατύπωση και σαν απόδειξη. Εδώ επίσης υπάρχουν οι περιβόητες πιθανές θέσεις τοπικών ακροτάτων και τα κρίσιμα σημεία που είναι οι δύο πρώτες θέσεις. Προσοχή στη λεπτομέρεια, ξαναλέω, με αφορμή την πανολεθρία των χθεσινών Σουλού, όταν διορθώναμε, έτσι. Βλέπετε ότι οι πιθανές θέσεις ακροτάτων, χοντρικά όλοι τις ξέρετε, αλλά δεν τις λέτε σωστά. Δεν τις θυμάστε σωστά. Λέτε αυτό που εγώ συνήθως ακούω ή διαβάζω στα διαγωνίσματά σας, είναι εκεί όπου η παράγωγος μηδενίζει, έτσι το λέτε. Εκεί που η παράγωγος δεν υπάρχει και τα κλειστά πραγματικά άκρα του πεδίου ορισμού. Δεν είναι έτσι. Είναι τα εσωτερικά σημεία του πεδίου ορισμού στα οποία η παράγωγος μηδενίζει, είναι τα εσωτερικά σημεία του πεδίου ορισμού στα οποία η παράγωγος δεν υπάρχει. Έτσι, θυμηθείτε μια άσκηση που είχαμε κάνει στο Στεργείο, που είχε μια δίκλαδη, η οποία δίκλαδη οριζόταν για πάνω από το 0 και κάτω από το 0. Ωστόσο, κάποια στιγμή ζητούσε να βρούμε τα κρίσιμα σημεία αυτής στο κλειστό 0,2 κλειστό. Λοιπόν, και μηδένιζε στο 2, έτσι, η παράγωγος, αλλά δεν έπρεπε να το πάρεις, να το δεχθείς, γιατί είχε κάνει την εξής μαγιά. Αντί να σου ζητάει για τα χ πάνω από το 0, ξέρω εγώ, σου ζητούσε στο κλειστό 0,2 κλειστό, οπότε το 2 αυτομάτως στο ερώτημα εκείνο αποτελούσε άκρο του διαστήματος που δούλευες και δεν έπρεπε να το δεχθείς. Κρίσιμα σημεία, ξαναλέω, είναι τα εσωτερικά σημεία στα οποία η παράγωγος μηδενίζει στο διάστημα που σου λένε. Άρα αν έβρισκες το 0 και το 2, δεν μπορούσες να τα πάρεις, γιατί είναι άκρα.
Και τα εσωτερικά σημεία στα οποία η παράγωγος δεν υπάρχει. Προσοχή στη λεπτομέρεια, το ξαναλέω. Γιατί χάνετε χρόνο να διαβάζετε θεωρία, τουλάχιστον διαβάστε την σωστά. Ε, Επίσης, να θυμίσω ότι έχει και το θερμά γεωμετρική ερμηνεία. Ποιος το θυμάται? Ποιος το θυμάται? Πάλι με αφορμή το χθεσινό διαγώνισμα που κάποιοι λανθασμένα θεώρησαν ότι για εκείνο το θεώρημα ζητούνταν γεωμετρική ερμηνεία. Κωνσταντίνος. Ότι θα είναι στο ακρότατο, η εφαπτωμένη θα είναι παράλληλη στον χ των χ. Ωραία. Εντάξει. Πρόσεξε, δεν λες αυτό ακριβώς που λες και στο ρολ, στη γεωμετρική ερμηνεία του ρολ. Έτσι, γιατί εκεί υπάρχει το τουλάχιστον, οπότε εκεί στη γεωμετρική ερμηνεία του ρολ λες, θα υπάρχει ένα τουλάχιστον σημείο στο γράφημα στο οποίο η εφαπτώμενη θα είναι παράλληλη στο χ. Εδώ είναι συγκεκριμένα στη θέση του ακροτάτου, στη θέση χ0, μία εφαπτώμενη αναφέρεις ότι η εφαπτώμενη είναι παράλληλη στο χ. Συγκεντρωθείτε, μην αφαιρείστε, γιατί νομίζω ότι ε, αυτή την εισαγωγή την λαμβάνετε ως ότι κλωτσάμε τον χρόνο, καμία σχέση. Και 144 σελίδα, το θεώρημα που για πολλούς είναι το βάσανο, μέχρι τελευταία στιγμή δεν το έχουν μάθει καλά, είναι το λεγόμενο κριτήριο της πρώτης παραγόγου, έτσι είναι επισήμως γνωστό, έχουν κάθε δικαίωμα να το ζητήσουν έτσι, διατυπώστε το κριτήριο της πρώτης παραγόγου. Γιατί, και προσέξτε, θα ζητήσουν προφανώς όχι και τις τρεις αποδείξεις, αλλήμον. Είπαμε, μια χρονιά είχαν πέσει δύο αποδείξεις. Παρεμπιπτόντως δεν ξανάγινε ποτέ αυτό βέβαια. Θα λέει, διατυπώστε και αποδείξτε το κριτήριο της πρώτης παραγόγου για το τοπικό μέγιστο ή για το τοπικό ελάχιστο ή όταν η συνάρτηση δεν παρουσιάζει. Θεωρούμε ότι μπορεί και να μην είναι παραγωγήσιμη στο χ0, εκεί που γωνιάζει. Ναι. Μιας και η διατύπωση του κριτηρίου της πρώτης παραγόγου μιλάει για συνάρτηση παραγωγήσιμη σε ένα διάστημα, με εξαίρεση ίσως το χ0. Με εξαίρεση ίσως. Άρα για να πιάσουμε την περίπτωση που μπορεί και να μην είναι παραγωγήσιμη στο χ0, πρέπει να φτιάξουμε δύο σχήματα, γωνιασμένο και ομαλό. Ναι, το λέω πολύ μπακαλέ, αλλά καταλάβατε τι θέλω να πω. Αυτά για τις αποδείξεις. Στη σελίδα 146 για τους ανήσυχους, το θεώρημα είναι εκτός, έτσι. Το έχω πει βέβαια, αλλά πολλές φορές σας πιάνουν οι ανασφάλειές σας ε, για την τελευταία πρόταση με τα δύο μπουλετάκια, που είναι το κριτήριο ουσιαστικά της δεύτερης παραγόγου. Είναι εκτός ύλης. Επίσης, να πω κάτι, τη βλέπετε την εφαρμογή στη σελίδα 147? Το οποίο είναι εγγεγραμμένο μέσα σε μία ανεστραμμένη παραβολή και πιστεύει ότι δεν θα μπορούσε να το διαχειριστεί μόνος του με ψυχραιμία, ας τη διαβάσει. Γιατί σε αυτή τη φάση που είμαστε δεν μπορώ να λύνω και τις εφαρμογές, αλλά αν κάποιος έχει απορία σε κάποιο σημείο της, προφανώς να με ρωτήσει. Στοχευμένα. Ναι. Έχει μπει παραλλαγή σε θέμα τρίτο, φυσικά. Βεβαίως, βεβαίως. Λοιπόν, ωραία. Και πίσω φυσικά έχουμε την εφαρμογή φωτιά, που μας δίνει αυτή τη βασική πρόταση που μπορείτε να παίρνετε έτοιμη, ότι η ελέν είναι πιο κάτω από την χ+1, είναι η μία από τις τρεις βασικές ανισότητες της ανάλυσης, την παίρνεις έτοιμη, από αυτήν προέρχεται και η δεύτερη βασική ανισότητα της ανάλυσης, που σε συγκεκριμένη παράγραφο αποτελεί και άσκηση, και μπορείς κάλλιστα από αυτήν να περάσεις αυτήν, αν θέσεις όπου χ το ή στη χ. Εντάξει, είναι η γρήγορη απόδειξη αυτή.
Το λέω γιατί αν δείτε σε λύσεις που παρέχει το σχολικό εγχειρίδιο, επειδή αυτή την έχει άσκηση στη β' ομάδα, δεν τη λύνει με αυτόν τον τρόπο που λέω τώρα. Την αντιμετωπίζει σαν μια κλασική ανισότητα. Βέβαια, στο σχολικό βιβλίο την έχει έτσι. Σαν άσκηση και λέει να την αποδείξετε για κάτι χ θετικό. Καλά, δεν αλλάζει κάτι. Πάλι μπορεί να την κάνει από αυτή τη διαδρομή. Απλά την αντιμετωπίζει σαν μια κλασική ανισότητα, γνήσια, που σημαίνει ότι θα πάμε με μονοτονία, που είναι ο δεύτερος τρόπος, άλγευρα δεν παίζει. Έτσι, τα πας όλα στο πρώτο μέλος, θεωρείς συνάρτηση, κουλουπού κουλουπού. Οκ. Λοιπόν, είναι, ξαναλέω, η 2.7, μία από τις παραγράφους που αγχώνουν ένα διδάσκοντα, λόγω του ότι έχει πάρα πολλή θεωρία, πάρα πολλές λεπτομέρειες η θεωρία και κρύβει φοβερά ιδέα ασκήσεων. Πολλή δουλειά η 2.7. Έτσι. Και τώρα, όπως σας έταξα, θα πάμε να καθαρίσω ό,τι μπορώ από τη 2.7. Σίγουρα όλα τα προβλήματα της Α ομάδας που μου έχουν μείνει. Και θέλω επίσης να σας επισημάνω τι πρέπει να ξαναδείτε από τις ασκήσεις της Β' ομάδας που έχουν λυθεί. Αλλά παιδιά είστε και μπορεί, καλημέρα Μιχάλη, αλλά μπορεί, 2.7 είμαστε, πήγαινε σελίδα 150, έχασες ό,τι σχόλιο είπα για τα θεωρητικά σημεία της 2.7, αλλά επειδή είναι στην αρχή του βίντεο, θα μπορείς να τα δεις, να το κοιτάξεις δηλαδή το πρώτο δεκαλεπτάκι, για να τα ακούσεις και εσύ. Ε, λοιπόν, σήμερα θα κλείσω ό,τι έχει να κάνει με την 2.7 από προβλήματα και από τη Β' ομάδα τις τυχαίες ασκήσεις και αύριο, Θεού θέλοντος, θα κλείσω και τα προβλήματα που έχουν μείνει από τη Β' ομάδα. Και εντάξει, μετά μαζεύεται πολύ το πράγμα, πάρα πολύ. Όπως σας είπα, άντε να χρειαστώ και ένα μαθηματάκι ακόμα την άλλη εβδομάδα για κάποιες γενικές που θέλω, που έχουν μείνει. Και το ξέρετε ότι έχουν μείνει για όποιον έχει παρακολουθήσει συστηματικά αυτά τα πρωινά. Λοιπόν, πάμε. Φύγαμε. Σελίδα λοιπόν 150. Πάμε λίγο την 6. Δηλαδή θα τις πάρω. Είναι να κάνω 6, 7, 8, 9 και 10. Είναι μικρότερες από άλλες κλασικές προβλημάτων. Και η 9 έχει μπει ήδη στις πανελλαδικές. Η 9. Χρόνια τώρα βέβαια, πολύ παλιά. Άρα, εντάξει, κάλλιστα μπορεί να ξαναπέσει. Ε, και θέλω να έχετε και ένα χαρακάκι δίπλα για να κάνετε και 2-3 σχηματάκια που θα χρειαστεί. Λοιπόν, διαβάστε για λίγο μόνοι σας την 6, να καταλάβετε, να μπείτε στο κλίμα. Πάμε. Θα ανοίξω εγώ την κάμερα τώρα, δεν ξέρω. Λοιπόν, να πω καταρχάς ότι η 6 και η 7 θεωρούνται πολύ βασικές ασκήσεις προβλημάτων γαμαλικίου και διδάσκονται υποχρεωτικά και στα ΕΠΑΛ. Δηλαδή πρέπει και αυτοί να ξέρουν να αντιμετωπίζουν τέτοιες ασκήσεις. Λέει να αποδείξετε ότι από όλα τα οικόπεδα σχήματος ορθογωνίου με εμβαδό 400 τετραγωνικά μέτρα, το τετράγωνο είναι αυτό που χρειάζεται τη μικρότερη περίφραξη. Αυτό είναι ευρέως γνωστό ως να δείξετε ότι από όλα τα ορθογώνια συγκεκριμένου εμβαδού, τη μικρότερη περίμετρο την έχει το τετράγωνο. Έτσι είναι πάντα διατυπωμένη αυτή η άσκηση. Από όλα τα ορθογώνια συγκεκριμένου εμβαδού, το τετράγωνο έχει τη μικρότερη περίμετρο. Λοιπόν, να θυμίσω από γεωμετρία ότι το τετράγωνο είναι η ειδική περίπτωση του ορθογωνίου. Δηλαδή είναι το παραλληλόγραμμο, είναι το ορθογώνιο
και ο ρόμβος και έρχεται το τετράγωνο που είναι τα πάντα. Έτσι. Η συγχώνευση όλων των παραπάνω, αλλά με αυτή τη ροή, είναι το τετράγωνο. Λοιπόν, για πάμε λίγο να δούμε τώρα πώς πρέπει να σκεφτούμε. Εμείς ξέρουμε ότι έχουμε ορθογώνια εμβαδού 400. Δεν με απασχολεί η μονάδα, δεν είναι φυσική, απλά την αναγράφω μιας και δίνεται. Πάντως, έχουμε εμβαδό 400. Έτσι. Οφείλω να συμβολήσω με κάποιον τρόπο τις διαστάσεις του ορθογωνίου. Το σύνηθες είναι να πω χ το μήκος και ψ το πλάτος. Άρα, από τη δοθήσα σχέση, το εμβαδό που είναι 400 μπορεί να αντικατασταθεί με χ επί ψ ίσον 400, μιας και το εμβαδό ενός ορθογωνίου είναι μήκος επί πλάτους. Έχω πει ξανά ότι στην αρχή των προβλημάτων, όταν δίνεται ένα χαρακτηριστικό του σχήματος, αυτό γίνεται μόνο και μόνο για να μπορέσω να εκφράσω ότι μία από τις δύο μεταβλητές συναρτήσει της άλλης. Μην μου κάνεις τέτοια τώρα. Περνάτε λίγο, δεν έχω καλό ίντερνετ μάλλον. Και ξεσπάει στην κάμερα. Δώστε μου λίγο. Α, ωραία πράγματα. Περιμένετε ξανά. Να δω πού είμαι συνδεδεμένη. Οκ. Λογικά είμαι στο πόκο. Να δω. Ναι, στο πόκο. Γιατί μου κάνετε τέτοιο τώρα. Έλα μισό. Πρωινιάτικα. Κυρία Μπουνιά στην κάμερα. Άμα κάνω εδώ σπουνιά στην κάμερα, Φώτη, δεν θα μείνει κολυμπηθρόξυλο. Εμείς τώρα κυρία είμαστε επαγγελματίες YouTubers τώρα. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Γίνεται να υπάρξει βίντεο χωρίς σχόλιο σου σε κάθε δεύτερο σεκ. Θα γίνεις viral. Δηλαδή είναι ο Φώτης και η παρέα του. Δεν είναι μάθημα. Αυτό είναι σαν κόμικ. Λοιπόν, ε, νομίζω, η ντοματιά σου ότι το φτιάξα. Λοιπόν, ξαναλέω, εκεί που άρχισε να κάνει τα τρέμουλα η κάμερα, είχα αρχίσει να λέω ότι όταν στα προβλήματα, ειδικά αυτά που έχουν να κάνουν με σχήματα, γεωμετρικά σχήματα, επίπεδα ή και μη, μπορεί να είναι και στερεά, όταν δίνεται ένα χαρακτηριστικό, όπως π.χ. εδώ το εμβαδό, δίνεται απλά και μόνο για να μπορέσω τις δύο διαστάσεις που έχει το συγκεκριμένο επίπεδο σχήμα, να τις συνδέσω με κάποιον τρόπο και να μπορέσω να απαλλαγώ μίας εκ των δύο. Συνήθως του ψ απαλλάσσομαι. Οπότε, αν λύσω αυτή τη σχέση του εμβαδούς προς ψ, το ψ θα είναι 400 δια χ. Προφανώς με χ διάφορα από το 0, αλλά αυτό είναι δεδομένο. Θα βάλουμε απλά ότι είναι χ μεγαλύτερο από το 0 γιατί αφορά μήκος. Οπότε καλύπτουμε και το κλάσμα και αρχίζουμε σιγά σιγά και βάζουμε και τα όρια στο πεδίο ορισμού μας. Έτσι, να λαμβάνουμε υπόψη και τη φυσική σημασία των μεγεθών. Έχουμε πει στα προβλήματα. Άρα, έτσι αξιοποίησα το εμβαδό που μου δίνει. Και τώρα τι θέλω. Θέλω να δείξω ότι από όλα αυτά τα ορθογώνια, τη μικρότερη περίφραξη λέει αυτός, δηλαδή τη μικρότερη περίμετρο την έχει το τετράγωνο. Άρα, θα πρέπει να φτιάξω τη συνάρτηση της περιμέτρου, να τη μελετήσω ως προς μονοτονία και ακρότατα και να δω ότι παρουσιάζει ελάχιστο και η θέση του ελαχίστου να είναι τέτοια ώστε για το χ που θα προκύψει, όταν πάω σε αυτήν εδώ την ισότητα και το ψ να βγαίνει ίδιο με το χ. Μόνο έτσι ένα ορθογώνιο θα μπορούσε να καταλήξει να χαρακτηριστεί ως τετράγωνο. Όταν μήκος και πλάτος είναι ίδια. Να το πω άλλη μία ή το καταλάβαμε τι θέλουμε. Thumbs up, ο οποίος κατάλαβε, για να μην ρωτάω έναν έναν.
Οκ. Και εσείς που δεν έχετε κάμερα τουλάχιστον, κάντε ένα σινιάλο, ώστε να καταλάβω ότι είστε οκ. Οκ. Ωραία, λοιπόν. Ε, ωραία, ωραία, ωραία. Μια χαρά. Πάμε. Πάω να βρω την περίμετρο, δεν την κάνω ακόμα συνάρτηση, θα την γράψω ως τύπο. Συνάρτηση, παιδιά, γίνεται ένας τύπος όταν είναι εκφρασμένος εξ ολοκλήρου από μία μεταβλητή. Δηλαδή, όταν εσύ πας να βρεις την περίμετρο του ορθογωνίου σου, θα πεις είναι 2χ και 2ψ. Όπως όταν δίνεις ένα παιδάκι της πρώτης γυμνασίου να σου βρει την περίμετρο ενός επίπεδου σχήματος. Τόσο βασικού όσο είναι το ορθογώνιο. Αυτό είναι τύπος. Δεν μπορώ να το πω π του χ, γιατί έχει και ψ μέσα. Όμως, αν αυτή που άφησα πριν πίσω μου την πείτε 1 και από κάτω γράψετε πάνω στο συνεπάγεται λόγω της 1, οπότε το ψ προφανώς με προηγούμενο θα το αντικαταστήσει έτσι, γίνεται συνάρτηση. Άρα π του χ είναι 2χ συν 2 επί 400 προς. Okay. Άρα αυτή είναι η συνάρτηση της περιμέτρου, την οποία εγώ, ξαναλέω, θα πάω να ρώτατα και σύμφωνα με αυτό που διάβασα θα πρέπει να δεις ελάχιστο. Πει το όνος του χ. 2 από την παράγωγο της πρωτοβάθμιας. Πάμε εδώ. Εδώ είναι το 2 επί 400, ούτε που με απασχολεί, δηλαδή το 800. Παραγωγίζω το 1 προς χ, που έχει μείον 1 προς χ τετράγωνο, άρα είναι μείον 800 προς χ τετράγωνο. Απέφυγα από ό,τι είδατε να κάνω μόνιμα, γιατί δεν ήθελα να παραγωγήσω κλάσμα, ήθελα να παραγωγήσω άκρισμα. Μιας και το 1 προς χ το παραγωγήσουμε πάρα πολύ γρήγορα. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, τώρα όμως θα κάνω μόνιμα. Θα είναι 2χ τετράγωνο μείον 800 προς χ τετράγωνο και πάμε να μηδενίσουμε την παράγωγο μηδενίζοντας αποκλειστικά τον αριθμητή της. 2χ τετράγωνο πλην 800 ίσο με το 0. Ωραία. Και τώρα προς το τέλος, παιδιά, όλον αυτό το μήνα, μην ξαναδώ σε εργασία που θα μου φέρετε να τα έχετε και καλά. Δηλαδή, από εδώ, πετώνω στο χ με το 0, να μου εμφανίζεις χ συν πλην 40. Έτσι, θα το κόβω και ασπισμώνεται. Έτσι, επιτέλους πρέπει να μάθετε να πειθαρχείτε και να μην σας θίγεται ο εγωισμός όταν σας λέω γιατί το έκανες κατευθείαν. Και εγώ ξέρω να το κάνω κατευθείαν. Προφανέστατα. Και καλύτερα από εσάς. Το καταλαβαίνετε, έτσι. Και πιο γρήγορα από εσάς. Εδώ δεν έχετε να μου αποδείξετε με ένα κάτι. Ότι είστε γρήγοροι, ότι και καλά αυτά είναι αστεία για εσάς. Τίποτα δεν είναι αστείο για εσάς, για να τα λέμε και όπως έχουν τα πράγματα. Έτσι. Μην μου καβαλάτε το καλάμι. Θέλω να πηγαίνετε αναλυτικά, γιατί τις βλακίες που κάνετε συνήθως στα διαγωνίσματα, τις κάνετε από αυτά τα απλά. Οκ. Από αυτά τα αντίθετα απλά. Εκείνα που γράφετε ότι να είναι. Υπερεκτιμάτε το τι βλέπει το μάτι σας. Ενώ δεν είναι συνήθως αυτό που βλέπει το μάτι σας. Άρα, χ τετράγωνο πλην 400, ίσο με το 0. Διαφορά τετραγώνων, το 400 είναι το 20. Έτσι. Άρα το κάνεις χ πλην 20 επί χ συν 20. Μη σου πω χ τετράγωνο πλην 20 στη Δευτέρα ίσο με το 0, χ πλην 20 επί χ συν 20. Και αν κάποιος, για να προλάβω, θέλει να το λύσει με τη θεωρία της χ στην ίσον α, δηλαδή να πει χ τετράγωνο ίσον 400, που κατ' εξαίρεση εδώ μπορείς να χωρίσεις, παρόλο που είναι δευτεροβάθμια, απλά και μόνο γιατί έχει δύο όρους και ο ένας είναι αριθμός, γι' αυτό και μόνο κατ' εξαίρεση, γενικά από δευτέρου βαθμού και πάνω, όλοι οι όροι στο πρώτο μέλος και πάμε με την αντίστοιχη τεχνική της πολυονυμικής που έχουμε μπροστά μας. Αλλά κατ' εξαίρεση, όταν έχεις μόνο δύο όρους, ό,τι βαθμού και αν είναι η εξίσωση, και εφόσον ο ένας εκ των δύο είναι αριθμός, ναι, μπορείς να χωρίσεις, να είσαι σίγουρος όμως ότι θυμάσαι καλά τι προβλέπει η περίπτωση. Δηλαδή ότι έχω νη άρτιο και α θετικό. Οκ, άρα έχω δύο ρίζες. Συμπλήν ρίζα α. Εντάξει, ωραία. Αν είσαι βέβαιος για την άλγευρά σου, από μένα δεν υπάρχει θέμα. Αρκεί όλα να είναι τεκμηριωμένα. Εδώ λοιπόν εγώ με διαφορά τετραγώνων, νομίζω ότι όλοι έχετε γράψει μέχρι το σημείο που βρίσκομαι, οπότε σβήνω τα επάνω, γιατί οι πράξεις μου έχουν κατέβει αρκετά και κάποιοι μπορεί να μην βλέπετε καθαρά. Χ ίσον 20 ή χ ίσον με μείον 20.
Τι παρατηρώ? Παρατηρώ ότι βρήκα πως η συγκεκριμένη παράγωγος μηδενίζει σε 2χ. Ε, το ένα όμως είναι αρνητικό. Και επειδή είπαμε στα προβλήματα μας ενδιαφέρει η φυσική σημασία των μεγεθών, μην ξεχνάμε ότι το χ παρίστανε μήκος. Άρα αυτό εκ των πραγμάτων δεν μπορεί να μπει στον επίσημο πίνακα μονοτονίας της συνάρτησής μας. Δείτε όμως πώς θα το διαχειριστώ ως προς το πώς θα βάλω τα πρόσημα στον πίνακα μονοτονίας. Ξεκινάω λοιπόν και λέω, έχω την παράγωγο της περιμέτρου και έχω και τη συνάρτηση της περιμέτρου. Ξαναλέω, ξεκινάμε από το 0, διπλή γραμμή. Στη συγκεκριμένη άσκηση δεν υπάρχει ταβάνι για το χ, γιατί αν θυμάστε το ψ ήταν 400 προς χ, μπορεί να πάρει όσο μεγάλες τιμές θέλω εγώ, έτσι. Αλλά παραπάνω δεν μπορώ να πω για το που τερματίζει. Οπότε βάζω μέχρι συνάπειρο. Η ρίζα που βρήκα και επιτρέπεται να μπει στον πίνακά μου είναι μόνο το συν 20. Ξαναλέω, δεν μπορώ να βάλω αρνητικό μήκος. Τώρα, για όποιον επιλέξει να βρει τα πρόσημα με άλγευρα, μιας και προήλθαν από μία δευτεροβάθμια, θα πρέπει να πει το χ τετράγωνο ότι είναι μεγαλύτερο από το 0 και όσον αφορά τον αριθμητή, να φτιάξει κανονικά το πινακάκι με τις δύο ρίζες, γιατί ο αριθμητής σαν αριθμητής είναι δευτεροβάθμια, να πει ανάμεσα από τις ρίζες ετερόσημο του α, έξω από τις ρίζες ομόσημο του α, αλλά θα κάνει copy-paste στον πίνακά του μόνο το κομμάτι που επιτρέπεται και είναι από εδώ και κάτω, γιατί υποθετικά το 0 είναι κάπου εκεί. Άρα θα βάλει το μείον και το συν. Αν πάλι κάποιος επιλέξει να βρει το πρόσημο της πιτόνους με τη βοήθεια του επιλεγμένου χ0 δια των δοκιμών, εντάξει, εκεί δεν είναι υποχρεωμένος να δουλέψει με αυτόν τον τρόπο, απλά επιλέγει έγκυρες τιμές. Π.χ. μπορεί να επιλέξει το πιτόνος του 1, το πιτόνος του 21. Έτσι, μην ανέβετε και πάρα πολύ, γιατί όσο πιο πολύ μεγαλώνει ο αριθμός, τόσο πιο πολύ ζορίζεσαι να σιγουρέψεις την εγκυρότητα των πράξεων. Λοιπόν, και επιβεβαιώθηκε ότι όντως παρουσιάζει ελάχιστο και είναι και ολικό. Εντάξει, βέβαια αυτό που το βλέπω πολλές φορές στα βοηθήματα, ολικό. Αν γράψεις και το ελάχιστο, εννοείται ότι είναι ολικό. Να λέει μπροστά ολικό ή τοπικό, είναι ολικό. Εντάξει. Τέλος πάντων και εγώ πέφτω στην παγίδα. Τα βοηθήματα μας έχουν κάνει αυτό το κακό. Είτε σκέτο ελάχιστο, είτε ολικό ελάχιστο είναι σωστό και είναι στη θέση 20. Πρόσεξε τώρα. Εδώ, αν κάποιος πάει να βρει το π του 20, δεν θα πάρει κάτι, να ξέρετε, σε μόρια. Γιατί η άσκηση δεν ζητάει να βρεις ποιο είναι το ολικό ελάχιστο της περιμέτρου. Δηλαδή, δεν ζητάει να βρεις για ποιο χ έχω την ελάχιστη περίμετρο και ποια είναι αυτή. Ζητάει να βρούμε ότι η θέση του ελαχίστου είναι τέτοια ώστε το ορθογώνιο τελικά να καταλήξει να είναι τετράγωνο. Άρα, για χ20, αν πάμε στη σχέση που είχα αποκαλέσει 1, γιατί στη θέση 20 έχω ελάχιστο, το ψ δεν θα προκύψει 400 προς 20. Δηλαδή, εξίσου 20 και αυτό. Οπότε καλά τα είπε, ότι έχω ελάχιστη περίμετρο σε μια θέση τέτοια, για την οποία το ορθογώνιο καταλήγει να έχει διαστάσεις τετραγώνου. Άρα λες για χ ίσον 20 και το ψ λόγω της 1 είναι 20, άρα την ελάχιστη περίμετρο την έχω όταν το ορθογώνιο γίνεται τετράγωνο. Αλλά και να το βρεις το π του 20, εντάξει, το έχω πει άπειρες φορές μέχρι τώρα, το έχετε συνηθίσει, δεν έχει αρνητική βαθμολογία, αλλά είναι και άχρηστο. Δηλαδή, αν κάποιος, το τονίζω αυτό γιατί κάποιοι γράφουν και άχρηστα πράγματα και δεν τονίζουν τα σωστά. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να έλεγε, άρα για χ ίσον 20 έχω ελάχιστη περίμετρο την π 20 και να πάει να τη βρει. Και να μην πει
αυτό που πραγματικά του ζητάει η άσκηση. Κατάλαβες? Θέλεις να πεις και ποια είναι η περίμετρος, πες την. Αλλά πες όμως ότι και το ορθογώνιο γίνεται τετράγωνο. Πήγαινε και βρες και το ψ να δείξεις ότι όντως είναι 20 και αυτό, για τη θέση του ελαχίστου. Εντάξει. Ωραία. Πρώτα, φυσική στα προβλήματα. Στη συγκεκριμένη άσκηση μόνο πάνω από το 0 δεν έχουμε ταβάνι, γιατί το ψ ίσον 400 προς χ δεν μας προδιαθέτει να περιορίσουμε το χ με κάποιο τρόπο. Συνεπώς, είμαι έτοιμη στην επόμενη. 7. Μπορώ να σβήσω? Ωραία. Διαβάστε λίγο την 7 μόνοι σας, έτσι να δείτε λίγο τι πραγματεύεται, μέχρι να σβήσω εγώ τον πίνακα. Και ξαναλέω, ό,τι ασκήσεις λύνεται για εργασία, για διαγώνισμα αυτή την περίοδο, θα σας παρακαλέσω να τις λύνετε όσο πιο αναλυτικά γίνεται, γιατί η εγκεφαλική σας προετοιμασία, αυτός ο τελευταίος μήνας, για το πώς θα γράψετε εκείνη την ημέρα. Έτσι, αν μέχρι την τελευταία στιγμή τα γράφετε μεσοβέζικα, τι σημαίνει μεσοβέζικα, τα μισά εννοούνται, τα μισά γράφονται, γιατί τα ξέρουμε, λίγο δύσκολο να αποφύγετε αυτή την παγίδα και εκείνο το τρίωρο. Πρέπει να προετοιμάσετε τον εαυτό σας, όπως απαιτείται. Όχι, να μην το πω όπως θέλουν, γιατί ακούγεται λες και είναι δικτάτορες. Δεν είναι όπως θέλουν, είναι όπως απαιτείται. Εντάξει, από μαθηματική σκοπιάς. Έλα, Φώτη. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Λίγο άσχετο, αλλά και πάλι έχει σημασία για την προετοιμασία που κάνουμε. Στα προσημειωτικά να γράψουμε κανονικά ή να πάμε να γράψουμε 10 λεπτά για να φύγουμε? Και βέβαια θα πας να γράψεις. Μμ. Τα προσομοιωτικά του σχολείου δεν λες. Ναι, γιατί, γιατί τη Δευτέρα νομίζω κάτι γράφουμε έκθεση και βαριέμαι, κυρία, πάρα πολύ. Να ξεβαρεθείς. Γράφω και στο φροντιστήριο γι' αυτό. Στο φροντιστήριο. Δεν πειράζει. Αυτό το... Λοιπόν, κανονικά να γράψεις. Πάμε στην 7. Τη διαβάσαμε. Λέει, με σειρματόπλευμα μήκους 80 μέτρων, θέλω να περιφράξω, οικόπεδο σχήματος ορθογωνίου. Πάλι το ορθογώνιο στο προσκήνιο. Και όταν λέει ότι έχεις ένα σειρματόπλευμα μήκους 80 μέτρων για να κάνεις περίφραξη, αυτή τη φορά πιάνει το ορθογώνιο από την πλευρά της περιμέτρου. Οκ. Έστω ότι έχουμε χ το μήκος και ψ το πλάτος του, όταν μου λέει ότι η περίμετρος είναι 80 μέτρα, σημαίνει 2χ και 2ψ είναι 80, με τη σχετική απλοποίηση χ και ψ είναι 40, και προφανώς μου δίνει αυτό το δεδομένο για να εκφράσω το ψ συναρτήσει του χ, για να μην έχω δύο μεταβλητές. Άρα το ψ είναι 40 πλην χ. Σχέση 1. Ενώ στην προηγούμενη μου έδινε ως δεδομένο το εμβαδό, πάλι με τη βοήθεια του οποίου μπόρεσα να απαλλαγώ από το ψ. Τώρα μου δίνει την περίμετρο. Να τονίσω όμως σε αυτό το σημείο ότι, μιας και σε λίγο θα μας προβληματίσει και ποιο είναι το πεδίο ορισμού του χ, προφανώς το χ, όπως και στην προηγούμενη άσκηση, επειδή εκπροσωπεί μήκος, σίγουρα είναι θετικός. Εντάξει, αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο. Αλλά εδώ, λόγω της φύσης της σχέσης 1, το χ έχει και πάνω φράγμα, το 40. Γιατί? Πες ότι φέρνεις το χ μπροστά, άρα το χ είναι 40 πλην ψ. Στην έσχατη περίπτωση που το ψ πάρει όλες, το ψ γίνει 0, αυτό γίνεται 40. Εντάξει, άρα πάνω από 40 δεν μπορεί να είναι το χ. Εντάξει, βλέπετε πως η σχέση που έχουμε και συνδέει τις δύο μεταβλητές
μπορεί να μου αλλάξει τα όρια του χ. Έτσι. Ωραία. Άρα, ενώ στην προηγούμενη το 400 προς τονία και ακρότατα, μέγιστο, και εγώ θέλω, όχι το μέγιστο, δεν θέλω ποιο είναι το μεγαλύτερο εμβαδό, θέλω τις διαστάσεις του ορθογωνίου για το μεγαλύτερο, που έχει το μεγαλύτερο εμβαδό. Άρα θέλω τη θέση του μεγίστου, καταρχάς για το χ, και μετά πηγαίνοντας στη σχέση 1 θα βρω ποια είναι η αντίστοιχη διάσταση και για το ψ. Ναι, ωραία. Φτιάχνω πρώτα τον τύπο για το εμβαδό ορθογωνίου, χ επί ψ, και τώρα επειδή σκέφτομαι να χρησιμοποιήσω την 1, ώστε το ψ να το εκφράσω συναρτήσει του χ, τον τύπο τον κάνω συνάρτηση. Ε του χ λοιπόν, η συνάρτηση του εμβαδού, θα είναι χ επί 40 πλην χ. Εντάξει. Σε αυτή τη φάση π.χ. εγώ θα κάνω επιμεριστική, γιατί δεν θέλω να παραγωγήσω γινόμενο, θέλω να παραγωγήσω άθροισμα. Έτσι. Είναι ο ίδιος λόγος για τον οποίο πριν, που είχα τη συνάρτηση της περιμέτρου, δεν έκανα ομώνυμα, γιατί δεν ήθελα να παραγωγήσω πηλίκο. Ήθελα να παραγωγήσω πάλι τι? Άθροισμα. Εντάξει. Δηλαδή πρέπει να μάθετε και μόνοι σας, να παίρνετε πρωτοβουλίες, τι σε συμφέρει να κάνεις. Μάλλον, κατά βάθος τι θες να κάνεις. Εγώ θέλω να παραγωγήσω άθροισμα λοιπόν, οπότε έκανα την επιμεριστική και πάω να βρω την παράγωγο 40 για το πρωτοβάθμιο, μείον 2χ για τον δευτεροβάθμιο. Εντάξει. Γενικά αυτό που έχετε δει αυτό το διάστημα, οι μελέτες μονοτονίας των συναρτήσεων που προέρχονται από παραγωγήσεις είναι εύκολες. Έτσι, οι μελέτες μου, είπα κάτι 2 φορές, δεν με διόρθωσε κανείς, κατάλαβε, κοιμάστε. Λέω, οι μελέτες μονοτονίας των συναρτήσεων που προέρχονται από προβλήματα, έτσι, είναι εύκολες. Εντάξει, ωραία. Πάμε να μηδενίσουμε. Κανονικά γράφει 40 πλην 2 χ με το 0. Ξαναλέω, προπονηθείτε από τώρα. Ειδικά η βιαστική. Και είστε αρκετοί. Να τα γράφετε αναλυτικά. Γιατί αν δω στραβομουτσούνιασμα, όταν σου λέω δεν πήρες περιορισμό, δεν χώρισες, σκύπαρες 3 βήματα και με πήγες κατευθείαν στη λύση κτλ., θα πέφτει μπάτσα από εδώ και πέρα, να ξέρετε. Βασικά θα πάρω αυτό το χεράκι εδώ. Έτσι που λειτουργεί και ως βεργούλα. Έτσι, και θα μην πάω Να κάτω πω, στο κυρία, καλά. τι μου έχετε κάνει στα ιδιαίτερα με αυτό το χεράκι, Στα ή καλάμια. να μην πω? Στα καλάμια, έτσι θα πηγαίνει. Τάκ, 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 κάτω. Έτσι. Μη δω βούζα, μη δω πείσμωμα. Έτσι. Γιατί όπως έχετε εσείς νεύρα τον τελευταίο καιρό, να θυμάστε ότι και η άλλη πλευρά έχει νεύρα, Όπως εσείς που Παιδιά, αυτό το έχει έχετε. βάλει μαθητή στη Όχι, όχι, μοίρη του. όχι. Μην με βλέπετε που δεν αντιδρώ. Σας έχω. Το κρεβάτι. Έχετε επιχειρήσει να το σηκώσετε? Κυρία, είμαστε στο YouTube, μας online Δοκιμάστε, βλέπετε. όχι, δοκιμάστε λίγο να σηκώσετε το στρώμα από το κρεβάτι, απλά να το σηκώσετε και φαντάσου τώρα, δεν το πέταξε από μπαλκονόπορτα, από παράθυρο. Έτσι. Είχε σφινώσει κιόλα, γιατί ήταν πιο μεγάλο από το παράθυρο, και αφού δεν έφυγα μαζί με το στρώμα, φαντάσου δεν βλέπω, άμα νευριάζω δεν βλέπω τίποτα, Πάω φυλακή. Όταν λέμε πάω φυλακή, πάω φυλακή. Αυτό Δεν και μόνο πετάξετε στο λέω τους σας γονείς περιμένω. από το παράθυρο, καλά είμαστε. Τι είπες? Αφού δεν πετάξετε τους γονείς από το παράθυρο, καλά, Όχι, είχαν καλά φύγει, είμαστε. ξέρανε. Είχαν φύγει, είχαν πάει στην κουζίνα. Προσεύχονταν μάλλον. Κυρία, τι λέτε, είμαστε live σε YouTube, κυρία, θα μας βάλουν Τι να πω, φυλακή. ρε φίλε, σου λέω ότι επειδή σας βλέπω ότι είστε λίγο τον τελευταίο καιρό περίεργες διαθέσεις, τα βλέμματά σας είναι άλλοτε του φωνιά και άλλοτε του προσκυνητή, έτσι.
Σας εξηγώ ότι και εμείς από εδώ είμαστε στην ίδια φάση. Διακυμάνσεις. Έτσι. Πάνω κάτω, πάνω κάτω. Λοιπόν, νεύρα έχουμε κι εμείς και είμαστε κουρασμένοι όπως είστε κι εσείς. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε τον πίνακα μονοτονίας. Και δεν πάμε. Έχουμε και επιλογή. Ρητορική ήταν η ερώτηση. Εννοείται. Όπως λένε και οι φίλοι μου οι φιλόλογοι. Ειδικά αυτοί που έχετε στο φροντιστήριο, πολύ φίλοι. Μη μιλάς, μη μιλάς, μη μιλάς. Τα ενίκο μη ενδύμω. Πράγμα που έχω μπλέξει ρε παιδί με το Φώτη, ρε φίλε. Να σου πω κάτι. Δεν είσαι για πουθενά. Λοιπόν, δεν είσαι για πουθενά. Πάμε. Πάμε να φτιάξουμε τα πρόσημα από πρωτοβάθμια. Αν το πας με άλγευρα, πας στο πλάι. Αν θέλεις επιλεγμένο, it's up to you, κάνε ό,τι θέλεις, αρκεί δείξε στο πλάι τι επέλεξες. Φώτη. Λοιπόν, έχουμε συν, πλην, πάρα πολύ ωραία. Να το μέγιστο για το οποίο μας έλεγε. Είναι στη θέση 20 και δεν μας ενδιαφέρει ποιο είναι το μέγιστο. Αν το βρεις, δεν με απασχολεί, δεν θα πάρεις όμως μόρια. Αυτό που θέλουμε είναι να βρούμε τις διαστάσεις του ορθογωνίου που έχει το μέγιστο εμβαδό. Άρα, το μήκος του ορθογωνίου που έχει το μέγιστο εμβαδό είναι 20. Και το ψ που του αντιστοιχεί είναι το 40-20 από τη σχέση 1 που κάνει πάλι 20. Είχε και μονάδες νομίζω, οπότε βάλτε τις κι εσείς στο τέλος των πράξεων. Τι παρατηρούμε πάλι ρε παιδιά, ότι από όλα τα ορθογώνια που έχουν τη συγκεκριμένη περίμετρο, μέγιστο εμβαδό έχει πάλι το τετράγωνο. Εντάξει, όπως και πριν, από όλα τα ορθογώνια που είχαν συγκεκριμένο εμβαδό, μέγιστη περίμετρο είχε πάλι το τετράγωνο. Εδώ είναι η ίδια άσκηση inside out. Δηλαδή, πριν είχαμε δεδομένο εμβαδό και βρήκαμε ότι ελάχιστο εμβαδό, ελάχιστη περίμετρο είχαν τα τετράγωνα, τώρα έχουμε δεδομένη περίμετρο και βρήκαμε ότι μέγιστο εμβαδό έχουν πάλι τα τετράγωνα. Κλασικές ασκήσεις αυτές οι δύο. Και πάμε να δούμε μετά, δώστε μου το σήμα ότι στο OK, να πάμε να κάνουμε την 8. Όποιος έχει τελειώσει την αντιγραφούλα του, μπορεί με την ησυχία του, χωρίς να μιλάω εγώ και να ακούει την αγριοφωνάρα μου, να διαβάσει λίγο την 8, να την καταλάβει, να τη συνειδητοποιήσει, για να αρχίσω κι εγώ μετά να λέω τα δικά μου. Λοιπόν, αυτή η άσκηση, να ξέρετε, μπορεί να μπει και με συντελεστή διεύθυνσης. Το λέω και θα σας το εξηγήσω. Αν δεν βρω μέχρι το μεσημέρι την άσκηση που λέω, θα την φέρω από κοντά στο φροντιστήριο τη Δευτέρα και στα παιδιά τα υπόλοιπα, επειδή τα έχω κάποιους απόψε το βράδυ και κάποιους αύριο το πρωί, θα τα πούμε ούτως ή άλλως. Λοιπόν, για να τη δούμε λίγο. Μια ώρα λέει μετά τη λήψη χ μιλιγκράμμ ενός φαρμάκου, η μείωση της θερμοκρασίας του ασθενούς δίνεται από αυτή τη συνάρτηση. Μας δίνει το πεδίο ορισμού ότι είναι από 0 έως 3 για το χ. Για να γράψω λίγο την συνάρτηση από την οποία υπολογίζουμε τη θερμοκρασία του ασθενή. Είναι ταφ χ
επειδή τη θερμοκρασία όταν είναι σε Κέλβιν τη συμβολίζουμε με ταφ, γι' αυτό έχει το ταφ και όχι το θήτα, ναι. Όταν είναι σε Κελσίου βάζουμε το θήτα. Τα ξέρετε εσείς που κάνετε φυσικές και τα λοιπά και χημίες, οπότε δεν σας κάνει εντύπωση που χρησιμοποιείτε το γράμμα ταφ. Έχουμε λοιπόν χ τετράγωνο μείον χ τρίτης τέταρτα με πεδίο ορισμού από 0 έως και 3. Ωραία. Να βρείτε ποια πρέπει να είναι η δόση του αντιπυρετικού, δηλαδή ποιο πρέπει να είναι το χ, ώστε ο ρυθμός μεταβολής της μείωσης της θερμοκρασίας ως προς χ να γίνει μέγιστος. Ωραία. Εδώ κάποιος, αν δεν διαβάσει προσεκτικά, μπορεί να νομίζει ότι θέλουμε να μελετήσουμε την συνάρτηση της θερμοκρασίας ως προς μονοτονία και ακρότατα και να δούμε πότε μεγιστοποιείται. Δεν μου ζητάει αυτό. Δεν λέει βρείτε το χ, που δεν το λέει χ κιόλας, το λέει τη δόση του αντιπυρετικού. Γιατί σου έχει περιγράψει στο ξεκίνημα ότι η δόση είναι το χ. Είναι τα χ μιλιγκράμμ που δίνεις. Άρα, στο λέει μέσα από την ιστορία ότι θέλει το χ. Ποια είναι η δόση λοιπόν του αντιπυρετικού, ώστε ο ρυθμός μεταβολής της θερμοκρασίας να γίνει μέγιστος. Προσοχή μη σκυπάρετε ή μην περάσετε στο αβαβά τη φράση ρυθμός μεταβολής. Γιατί ο ρυθμός μεταβολής ενός μεγέθους είναι η παράγωγός του. Άρα, εγώ δεν θέλω να δω για ποιο χ η θερμοκρασία παρουσιάζει μέγιστο. Εγώ θέλω να δω για ποιο χ ο ρυθμός μεταβολής του ταφ γίνεται μέγιστος. Άρα, το ταυτόνος. Που σημαίνει λοιπόν, γράφω από κάτω, ο ρυθμός μεταβολής της ταφ χ είναι ταυτόνος χ, ταυτόνος χ, έτσι, αυτή είναι η φυσική σημασία της παραγωγού. Εντάξει, 2χ πλην, ακούστε, το 1 τέταρτο είναι σταθερά, άρα θα παραγωγήσω μόνο το χ τρίτης, ή χ στην τρίτη, που είναι 3χ τετράγωνο, επομένως με το μείον 1 τέταρτο είναι μείον 3 τέταρτα χ τετράγωνο. Αυτήν θέλουμε να βρούμε για ποιο χ έχει μέγιστο. Αυτός είναι ο ρυθμός μεταβολής. Οκ. Ωραία. Άρα αυτή είναι η συνάντηση που θα μελετήσεις ως προς μονοτονία και ακρότητα. Τέλος. Αυτό παλιά ήταν κιόλας ένα πολύ δυνατό ερωτηματάκι. Η μελέτη μονοτονίας σε ρυθμό μεταβολής. Και αυτό εννοούσα όταν είπα μπορεί να ζητηθεί και με συντελεστή διεύθυνσης, δηλαδή να σου λέει βρες για ποιο χ συντελεστής διεύθυνσης της ευθύνης. Και παράγωγος ουσιαστικά πάλι παραγώγησε στη συνάρτηση και ακρότητα. Λοιπόν, πάμε. Βρίσκω ταφ δίστονο. Αυτή τι θα μελετήσω ως προς μονοτονία και ακρότητα. Ως άθροισμα, 2 παράγωγους της πρωτοβάθμιας. Πάμε εδώ, το μείον 3 τέταρτα θα παραμείνει και θα παραγωγήσω το χ δευτέρας που είναι 2χ. Με τη σχετική απλοποίηση που θα κάνω στο 2 και στο 4 θα έχω πλην 3 δεύτερα χ. Οπότε είναι πρωτοβάθμια. Πανευκολούρα, πάμε να μηδενίσουμε. 2 πλην 3 δεύτερα χ ίσο με το 0. Χωρίζω, 3 δεύτερα χ ίσο με 2. Χιαστεί, 3 χ ίσον 4. Χ ίσον 4 τρίτα. Ready. Κάνω πινακάκι. Εδώ μου έχει δώσει το πεδίο ορισμού.
διπλές γραμμές γιατί είναι ανοιχτά. Το 4 τρίτα, το τσεκάρεις κιόλας, είναι κλάσμα καταχρηστικό, μεγαλύτερο ελαφρώς του 1, σίγουρα όμως μέσα στα όρια που σου δίνονται ως playground, έτσι, από 0 έως 3, το βάζεις ταυτίστονο, ταυτόνος, γιατί η συνάντηση που είχες είναι η ταυτόνος, ναι. Και πάλι θα πω το κοινότυπο, ή θα πας με επιλεγμένο ή θα πας με άλγευρα. Εγώ θα το πάω με άλγευρα. Θέλω να δω πότε αυτή είναι θετική. Πάω στο πλάι, χωρίζω, τη διάβασα ανάποδα. Just to know. Πήγα στο δεύτερο μέλος, τον άγνωστο, για να ξεφορτωθώ το μείον, αλλά τη διάβασα ανάποδα. Εντάξει, γιατί θέλω να έχω πάντα φορά κίνησης συναντώντας το μικρότερο. 3χ μικρότερο του 4, κάνω απαλυφή. Διαιρώ, χ μικρότερο του 4 τρίτα. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Νομίζω είμαστε ok. Λοιπόν, συνεπώς θετική είναι κάτω από το 4 τρίτα και αρνητική είναι πάνω από αυτό. Γνησίως θύνουσα, συγγνώμη να πω, γνησίως αύξουσα, γνησίως θύνουσα. Οπότε έχω όντως μέγιστο. Λοιπόν, για χ ίσον 4 τρίτα μιλιγκράμμ, έχω μέγιστη μείωση της θερμοκρασίας. Και καλύτερα να το διατυπώσω όπως ακριβώς ζητείτε, ο ρυθμός μεταβολής της θερμοκρασίας γίνεται μέγιστος. Για να μην υπάρχουν παρανοήσεις. Έλα Φώτη. Επειδή δεν βλέπω καλά τι έχετε γράψει, γράφετε ταφ 4 τρίτα ή ταφ τόνος, γιατί έτσι θέλουμε το Ναι. ελάχιστο. Ταφ 4 τρίτα. Είναι το Οκ, μέγιστο. όχι τόνο. Είναι το μέγιστο, αλλά δεν θα πάω να το αντικαταστήσω. Να το βρω δηλαδή. Αν φτάσεις στο τέλος του γραπτού σου, σου έχει μείνει χρόνος και θέλεις να ραφινάρεις κάποια πράγματα, μπορείς να το κάνεις, ας πούμε, αλλά όχι ότι θα πάρεις και κάτι, θεωρώ. Αφού δεν το ζητάνε. Εντάξει, είναι όπως το έλεγα και χθες, είναι όπως όταν γράφεις περιττά πράγματα και είναι λάθος. Για να γεμίσεις γραμμές, πάλι ευτυχώς δεν τα ληφθούν υπόψη. Έτσι και τα σωστά μεν που γράφεις, αλλά δεν τα ζήταγαν, εξίσου δεν θα ληφθούν υπόψη. Έτσι. Δεν πάει, γράφω περισσότερα για να καλύψω αυτά που δεν απάντησα, μπας και με λυπηθούν. Πρέπει να απαντάς στοχευμένα, σε ό,τι σου ζητάνε. Πάμε τώρα να δούμε το 9, που όπως είπα και στην αρχή, έχει μπει ήδη Πανελλήνιες. Το σχήμα ή να κάνω εγώ, λέτε. Όχι, μωρέ, δεν θα κάνω για να μην καθυστερώ. Όχι ότι είναι περίπλοκο, αλλά το θέλω το τρίλεπτο. Οπότε, όλοι έχετε το βιβλίο και από ό,τι βλέπω έχει βάλει και γράμματα, άρα μπορούμε να συνεννοηθούμε, έτσι. Υπάρχει κάποιος που πρέπει να περιμένω να γράψει κάτι τελευταίο από την προηγούμενη? Είστε όλοι κομπλέ, να σβήσω? Ωραία, δεν αντιδρά κανείς, άρα σβήνω. Για διαβάστε λίγο εσείς όσο σβήνω εγώ τον πίνακά μου, τι έχει στην 9. Για λίγο εξοικειωθείτε. Ωραία. Ready? Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Έχουμε ένα τετράγωνο αβ γ δ, το εξωτερικό, πλευράς 2 εκατοστών. Και υπάρχει εγγεγραμμένο ένα άλλο τετράγωνο σε πλάγια θέση, αυτό που έχει με αυτό το ροζουλί, το εζ ή τα θ.
και ζητά αρχικά να εκφράσουμε την πλευρά εζ, που είναι πλευρά του μικρού τετραγώνου, του εγγεγραμμένου, συναρτήσει του χ. Έχει ήδη βάλει αυτός πάνω στο σχηματάκι τι ρόλο παίζει το χ. Είναι το εβ, το γζ, το δι, το θα. Εντάξει. Ωραία. Να πω μόνο κάτι. Κοιτάξτε όλοι προς την πλευρά που θα επισημάνω. Ας πούμε ότι κοιτάτε όλη τη β' γ πλευρά του μεγάλου τετραγώνου. Το μεγάλο τετράγωνο μας είπε ότι είναι πλευράς 2 εκατοστών κιόλας. Αν βλέπεις ότι το γζ το έχει παραστήσει ως χ, τότε το ζβ πώς είναι ιδανικά ο σωστός συμβολισμός. Δηλαδή, όλη η β' γ σου λέει ότι είναι 2. Όπως και κάθε άλλη πλευρά του εξωτερικού τετραγώνου. Ο Κωνσταντίνος, 2 πλην χ. σας συμφωνείτε? Όλη η β' γ είναι 2. Το γζ υποτίθεται ότι είναι χ. Άρα το ζβ είναι ότι απομένει. 2 πλην χ. Κάντε λοιπόν την εξής μαγιά. Βάλτε μόνο στο βζ, μόνο στο β, δίπλα του. Και θα πήγαινα να βάλω 2 πλην χ και στο αε και στο δθ, αλλά και στο ηγ. Λογικό? Ναι. Αλλά είναι περιττό, πιστεύω. Εντάξει, είναι άμεση συνέπεια του τι σημειώσατε για το βζ. Ωραία. Επανέρχομαι λοιπόν τώρα στο πρώτο ζητούμενο. Το πρώτο ζητούμενο είναι να εκφράσουμε την εζ αποκλειστικά συναρτήσει του χ. Ωραία. Πέραν από πλευρά του τετραγώνου του εσωτερικού, η εζ αποτελεί ταυτόχρονα ποιου άλλου σχήματος. Ο Μιχάλης. Δεν είναι υποτείνουσα του τριγώνου ΖΕΒ. Θα συμφωνήσω απόλυτα. Η πλευρά εζ του σχήματος, πέραν από πλευρά του τετραγώνου του εσωτερικού, αποτελεί συνάμα και υποτείνουσα του ορθογωνίου τριγώνου ΕΒΖ. Όπου σημειώνω, οι κάθετες, η ΕΒ και η ΒΖ, είναι ήδη εκφρασμένες στην αρτήση του χ. Η μεν πρώτη ως χ και η δεύτερη πριν λίγα δευτερόλεπτα ως 2 πλην χ, όπως είπε ο Κωνσταντίνος. Και τι μπορώ εγώ να εφαρμόζω με ασφάλεια σε κάθε ορθογώνιο τρίγωνο. Τι είναι αυτό το οποίο ο ίδιος ο Μιχάλης. Πυθαγόριο. Πυθαγόριο θεώρημα. Άρα πιάσατε το σκεπτικό. Πώς θα δείξουμε ότι η ΕΖ μπορεί να εκφραστεί αποκλειστικά στην αρτήση του χ. Μέσω ποιου καναλιού? Του Πυθαγόριου. Σύμφωνοι? Τέλειο. Οπότε, γράφουμε εργάζομαι στο ορθογώνιο τρίγωνο ΕΒΖ και εφαρμόσω Πυθαγόριο θεώρημα. Νομίζω το π θ είναι από τις λίγες συντμήσεις που μπορείτε να γράφετε χωρίς να φοβάστε μην παρερμηνευτεί. Εντάξει? Ωραία. Εντάξει, και το θωμουτού μπορείτε να το γράφετε και το θετ. Ναι. Ωραία. Μην γράφετε θμέτ όμως, το θεώρημα μέγιστης και ελάχιστης, θα το γράφετε ολόκληρο. Λοιπόν, πάμε. Το γράφω πρώτα με γράμματα. Το τετράγωνο της υποτείνουσας ισούται με το άθροισμα των
Μπορείς να ανοίξεις την ταυτότητα για να έχεις ένα άθροισμα όρων. Θα είναι χ τετράγωνο και 4 πλην 4 χ και χ τετράγωνο, οπότε με την αναγωγή και την ανακατανομή στη σειρά των όρων θα έχεις τελικά 2 χ δευτέρας πλην 4 χ και 4. Επομένως η εζ είναι ρίζα 2 χ τετράγωνο πλην 4 χ και 4. Με τη θεωρία της χ στην ίσον α το έλυσα, αλλά δεν έβαλα συμπλήν, γιατί είναι μήκος η εζ. Έτσι, είναι πλευρά βασικά, άρα ως πλευρά το μήκος της δεν μπορεί να πάρει αρνητικές τιμές. Οπότε απλά συν και τη ρίζα. Αυτό ήταν το πρώτο ερώτημα και μπορείς να την γράψεις και σαν συνάρτηση όχι, γιατί βλέπω παρακάτω ότι το έχει καπαρωμένο το γράμμα ε. Ωραία, θα το δούμε τώρα λοιπόν. Πάμε να δούμε το δεύτερο, να βρείτε το χ, ώστε το εμβαδό χ του εγγεγραμμένου τετραγώνου να γίνει ελάχιστο. Ωραία. Το εμβαδό ενός τετραγώνου είναι η πλευρά του στη δευτέρα. Άρα το χ που λέει αυτός, αν πάρουμε ως πλευρά του την εζ, είναι αυτή στη δευτέρα. Αν πάρεις αυτό και το υψώσεις στη δευτέρα, θα φύγει η ρίζα με το τετράγωνο και θα μείνει μόνο το υπόριζο. Εντάξει. Ωραία. Άρα το εμβαδό είναι αυτό. Για το εσωτερικό τετράγωνο μιλάμε. Και εμείς θέλουμε να βρούμε για ποιο χ αυτό θα γίνει ελάχιστο. Άρα, ξέρετε τη δουλειά σας. Θα μελετήσουμε τη συνάρτηση του εμβαδού ως προς τη μονοτονία και τα ακρότατα. Πήγαμε. Τόνους του χ. 4χ πλην 4. Μηδενίζω. Στο 1. Πινακάκι. Θεωρείτε ότι έχω περιορισμό για το χ προς τα πάνω? Ο Κωνσταντίνος συγκατανεύει, λέει ναι. Κωνσταντίνε, ποιο είναι το πάνω φράγμα του χ? Το 2. Βέβαια. Είναι το 2. Οκ. Γιατί το εξωτερικό είναι 2 και εξάλλου είπαμε ότι είναι 2 πλην χ το μήκος του βζ. Ωραία. Με άλγευρα, 4χ πλην 4 πότε είναι θετικό. Για τα χ πάνω από το 1. Οπότε έχουμε όντως ελάχιστο. Δεν ζητάει ποιο είναι. Ζητάει για ποιο χ το εμβαδό γίνεται ελάχιστο. Καλά, σιγά το δύσκολο να το βρεις εδώ. Όταν οι πράξεις είναι του πεταματού, κάντε το. Αλλά και πάλι ξαναλέω, δεν ήταν αυτό το ζητούμενο. Το ζητούμενο είναι για ποιο χ έχω ελάχιστο. Έχω ελάχιστο για χ ίσον 1. Αυτό. Εντάξει. Τέλεια. Και να δούμε και το 10. Εντάξει, τώρα αυτό αν έμπαινε θέμα τρίτο, ας πούμε. Εντάξει. Χαράς Ευαγγέλιο. Που έχει μπει. Εντάξει. Απλά, Συγγνώμη, τι είπα. θα σου πω τι φτιάχνουν εκεί πέρα στο περιφερειακό. Δεν ξέρω τι σκάρα να του πάρω διάλογο. Βόθρου. Έχετε αποχέτευση.
Εμείς έχουμε αποχέτευση, δεν έχει το σταμπέλος εδώ πέρα, δεν ξεβουλώνει. Τον έχουμε κάνει χρυσό το σταμπέλο. Χρυσούς σωλήνες έχει. Ναι. Καλά, θα το παρουσιάσω, κάτσε να δεις. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο και το 10. Κύριε, εγώ πρέπει να φύγω. Ποιος είναι ο μικρός Γουτζούγκουτσου? Άντε ρε Κωνσταντίνε, να σου πω λίγο. Ναι. Δες λίγο από το 65 και μετά λεπτό του βίντεο. Ό,τι Μμμ. πω. Εντάξει. Ναι, γεια Από το σας. 65 και μετά δες, γιατί μην τυχόν να δεν τα ακούσεις. Θέλω να τα θυμηθείς κι εσύ. Οκ. Ωραία, στο καλό να πας. Φιλιά στο μαλλιάρα. Εσύ είσαι που πηγαίνει σχολείο στον άλλο άκρη του Ναι, κόσμου. ναι. Α, Γεια σας. κατάλαβα. Bye, κότσο. Λοιπόν, πάμε στη 10. Λίγη και καλή μείναμε τώρα. Έτσι. Ποιοι είμαστε εγώ, εσείς και ο Βαγγέλης. Από το group, ναι. Ο Τζανενάς, πες του, δεν ξέρω. Δεν τον σώζει, όχι από το δέσμι που έφερε. Έτσι. Καλά, Λοιπόν, εντάξει, και αυτός, εγώ και ο Τζαενάς, κυρία, δεν έχουμε χάσει μάθημα. Εντάξει, και ο ναι. Βαγγέλης. Ο Βαγγέλης έτσι χάσει μάθημα, θα χάσει τη ζωή του. Είναι υπεύθυνος για τα upload. Να τραβάτε τα μαθήματα κανονικά. Στο ταβάνι πάνω αυτό το. Εννοείται. Έτσι. Καλά, έτσι και μας βλέπαν πώς είμαστε ντυμένοι. Δηλαδή, είναι όπως οι δημοσιογράφοι που φοράνε βερμούδες και σαγιονάρα και από πάνω σακάκι και γραβάτα, έτσι. Γιατί εγώ δεν δίνω ωραία, κυρία, όταν έρχομαι για μάθημα. Όχι ρε, τώρα που είμαστε σπίτια μας. Α, Λοιπόν, πάμε να δούμε τη 10. Πάμε για να σας ελευθερώσω. Και εσάς έχετε... Κάποιοι θα μάθει. Σήμερα είπαμε, ο Μιχάλης, γιατί έχει κάτι ωραία πειράματα. Έτσι. Ναι. Ζει το όνειρό του. Ο Μιχάλης πάει και παίζει στο σχολείο. Και ο Γιάννης, ποιο σχολείο είναι αυτά με πειράματα, κυρία? Μας το που λέμε, μας κάνουν εμάς πειράματα. θέλουν τα παιδιά να τα ξεαγχώσουν εκεί, κάνουν διάφορα έτσι πειραματάκια για να περνάνε ευχάριστα, να ξεαγχώνονται. Σας βάζουν να τρέχετε και σε ρόδες, σαν χάμστερ. Να σου πω, Φωτή, σκάσε. Μπορώ άλλο. Όχι. Κάντε τους εικόνες να τρέχουν σαν χάμστερ. Σε όλες τις γλώσσες. Σε όλες τις γλώσσες. Λοιπόν, μπάστα. Μαρκέλα, θα πας? Μαρκέλα. Όχι, σήμερα κάτω σπίτι. Ωραία. Εσύ θα πας, μικρή μου Αλεξάνδρα? Εγώ έχω πάρει χαρτί ότι είμαι άρρωστη όλη την εβδομάδα. Τι εννοείς πάλι? Μια φορά το παίρνεις αυτό με τη γρήπη. Όχι, απλώς θα πάρω ότι είμαι άρρωστη και θα πάνε στις Μα είπα, δικαιολογημένες. μην εξαγόρασες κάποιον που δεν δίνει πανελλαδικές και πες να μου δίνεις και το δικό σου. Όχι. Μαυραγορείτες. Πάμε στη 10. Η 10 είναι από το χώρο και καλά της οικονομίας. Πριν πιαστείτε να χαρείτε εσείς των οικονομικών, δεν έχει τίποτα Q, μη, θέτα, αυτά τα περίεργα που λέτε, για να μας το παίξετε ξυπνάκιδες. Τίποτα. Όταν λέμε ότι είναι από το χώρο της οικονομίας, όρια αγοράς. Δηλαδή, έχουμε ένα προϊόν που παράγεται για να παράξουμε χ-μονάδες, δηλαδή όχι ένα τεμάχιο μόνο, όχι δύο τεμάχια μόνο, χ-τεμάχια, το κόστος δίνεται από αυτή τη συνάρτηση. Αυτή είναι η συνάρτηση κόστους για χ-τεμάχια. Με το χ να παίρνει τιμές από 0 έως 105. Σαν να λέμε δηλαδή η συγκεκριμένη βιομηχανία έχει ένα ταβάνι. Δεν μπορεί να παράξει περισσότερα από 105 τεμάχια την ημέρα. Και 0 προφανώς μια μέρα που είναι κλειστό. Δεν παράγει τίποτα. Εντάξει. Άρα το συνολικό κόστος χ τεμαχίων δίνεται από αυτό το σιδηρόδρομο που έντεχνα απέφυγα να γράψω. Και η ίσπραξη που λαϊκιστή λέγεται τζίρος και η ίσπραξη από την πώληση των χ μονάδων Άρα, αν παράξω χ μονάδες μου κοστίζουν όσο δείχνει η ΚΧ και αν πουλήσω χ μονάδες, τζιράρω, εισπράττω χ. Από μένα θέλει να βρω
για ποια ημερήσια παραγωγή, άρα για ποιο χ, το κέρδος μου γίνεται μέγιστο. Το κέρδος γενικά όρου, ενός βιομηχάνου, ενός καταστηματάρχη. Έτσι. Έτσι έκανε και ένας γνωστός μου που πήρε μια επιχείρηση από τον πατέρα του, Χρυσορυχή, που λέει το καλύτερο μαγαζί ήταν. Το πήρε ο μικρός, έκανε το ταμείο, τα λεφτά τα βάζει. Κάποια στιγμή ήρθαν οι προμηθευτές να πληρωθούν. Αυτοί που του έφεραν το εμπόρευμα. Δεν είχε μία. Τα τρώγε όλοι. Ό,τι κλείνεις, όταν το βράδυ κλείνεις το ταμείο, αυτό είναι τζίρος. Δεν είναι κέρδος. Έτσι. Άρα, για να βρούμε το κέρδος, πες ότι τη συνάρτηση του κέρδους την πούμε πέτουχη, από το profit. Εντάξει. Γιατί μπορεί κάποιος να σκέφτεται ελληνικά και να πει κέρδος κάπαχη. Αυτό είναι το κόστος. Η συνάρτηση του κέρδους προκύπτει εάν από το τζίρο σου αφαιρέσεις το κόστος. Για να πάρω εγώ αυτά τα προϊόντα να τα βάλω στο καταστημά μου, πλήρωσα κάποιους ανθρώπους. Αυτό το κόστος. Έτσι. Οπότε για να δω τι είναι δικό μου καθαρά, από αυτά που εισέπραξα θα αφαιρέσω ό,τι πλήρωσα τόσο για να τα προμηθευτώ. Βέβαια στην πραγματική ζωή δεν είναι μόνο να πληρώσεις το κόστος των προϊόντων, είναι και άλλα τρέχοντα έξοδα. Είναι πολύ μεγαλύτερο το ποσό που αφαιρείται. Έτσι. Άρα η συνάρτηση του κέρδους είναι αυτή. Τζίρος μείον κόστος. Εισπράξεις μείον κόστος. Και εμάς μας ζητάει να βρούμε για ποιο χ το κέρδος γίνεται μέγιστο. Άρα αυτή τη συνάρτηση πρέπει να τη μελετήσω ως προς μονοτονία και ακρότατα. Ναι, ωραία. Τώρα αναγκαστικά, παιδιά μου, θα αντικαταστήσω και αυτή στον τύπο της συνάρτησης του κέρδους, να κάνω τις αναγωγές ομοιονόρων, να τις μαζέψω για να παραγωγήσω. Φύγαμε λοιπόν, 420 χ πλην 2 χ τετράγωνα, και επειδή η συνάρτηση του κόστους έχει μείον μπροστά της, αν θέλετε να αποφύγετε τις παρενθέσεις, μπορείτε απλά όπως βλέπετε τη συνάρτηση του κόστους να την αντικαταστείτε στην συγκεκριμένη με αντίθετα πρόσημα. Δηλαδή, μείον 1 τρίτο χ τρίτης, συν 20 χ δευτέρας, μείον 600 χ, μείον 1000. Ωραία. Λίγο να το συμμαζέψουμε. Βάζω το μεγιστοβάθμιο πρώτο. Μετά ακολουθούν τα χ δευτέρας, που είναι 2 και κάνει το άθροισμά του. Ωραία, μια χαρά. Ξεκινάμε πετώνος. Η σταθερά θα μείνει, παραγωγίζω το χ τρίτης, άρα θα πάει πλην, επειδή θα έρθει 3 και θα φύγει με το 1, πλην χ δευτέρας. Πάμε εδώ, 36 χ και τελευταίο μείον 180. Ωραία. Πάμε να μηδενίσουμε. Ως εξίσωση πλέον η πετώνος. Μπορείς, αν θέλεις, να το πας με διετά, να αλλάξεις τα πρόσημα, ως εξίσωση, όχι εδώ πάνω. Εδώ πάνω μόνο κοινό παράγοντα μπορείς να κάνεις. Δεν έχει δύο μέλη. Εδώ όμως μπορείς να αλλάξεις τα πρόσημα. Δεν ξέρω κατά πόσο σας είναι εύκολο βέβαια να βρείτε δύο αριθμούς, αν υποθέταμε ότι αλλάζαμε όντως τα πρόσημα. Όχι να στηριχτείτε στη δική μου έβρεση, ενώ από μόνοι σας πόσο εύκολο θα σας ήταν να βρείτε δύο αριθμούς με γινόμενο 180 και άθροισμα 36. Να το εκλάβω ως όχι. Οκ. Διακρίνουσα. Ναι, γιατί δεν θα είμαι εγώ μαζί σας εκείνη την ώρα. Έτσι. Λοιπόν, οπότε πάμε δέλτα. 36 στο τετράγωνο
Είναι μείον 4α, σωστά. Χίλια 279 μείον 432, 720. Έχουμε 9, 5, 7. 759. 59, Λοιπόν, το 25 στη Δευτέρα είναι 625. Άρα, πάμε να δούμε το 27, γιατί 7 στα 49. Για να δούμε. 9 και 4, 2 στα 14, 4, 18, 2 στα 14, 4 και 1, 2, 4 και 1, 5. 9, 8 και 4, 12, 2. Ui, πώς έχω κάνει λάθος, 4 στα 49, 9 και 4, 2 στα 14 και 4, 18. 2 στα 14, 4 και 1, 2, 4 και 1, 5. 9, 4, 12, 56, 1, 7. Πώς έχω κάνει λάθος εδώ, ρε παιδιά, για δείτε. Μήπως είναι 7, 29. Για να το δούμε μία. Κυρία, στο 36 στο τετράγωνο είναι 1296. Είναι 296. Ναι. Μπράβο. Γιατί ήταν 6 και εγώ κατέβασα 9. Για, έγινα δυσλεκτική πίσω-πίσω. Πόσο είναι? 1296. Εντάξει, το έχω σκεφτεί έτσι. Επειδή ασχολούμαι με μαθησιακές, λέω. Έχει γούστα να είμαι τόσα χρόνια δυσλεκτικό. Διότι δεν βάζω ποτέ τόνους. Και επειδή ακριβώς σκέφτομαι ότι όλοι δεν βάζουν τόνους οι δυσλεκτικοί, κάθε φορά που βλέπω ένα κείμενο που δεν έχει κανέναν τόνο, αρχίζω και πλακώνομαι, βάζω τόνους. Και τώρα άρχισα να τα βλέπω και ανάποδα. Το 6 να το βλέπω 9. Ό,τι να είναι. Λοιπόν, άρα για να ξανακάνουμε λίγο την αφαίρεση. 0 από 6, 6. 2. Ναι, 7 από 12, 5. Καμία σχέση, 5,76. Έχουμε πέσει κατακόρυφα. Το 25 λοιπόν είπαμε είναι το 605 που το έχουμε ως σημείο αναφοράς, άρα αυτός είναι κάτι πιο κάτω. Για να τελειώνει σε 6, να είναι το 24, δεν τελειώνει, 4, 16. Ναι, 300 το ίδιο. Για να δούμε, το 24. 6 και 1, 2, 4, 8 και 1, 9, 2, 4, 8. Έλα εδώ, 4 και 1, 5. Πώς τα βρίσκεις? Κάτω, κοιτάς το τελευταίο και τελειώνει σε 9, 3, 3. Ενώ το 4-4 τελειώνει σε 6. 16. Οπότε πήγα το τσέκαρε και δίνει